Τα λεφτά του Κραουνάκη, ωραίο. Σας θυμίζω, Βήμα FM, Κενό, θέατρο, αποστολή στο 54010. Έχω 5 προσκλήσεις για θέατρο την Τετάρτη στις 7. Την παράσταση που πρωταγωνιστεί ο Σπύρος Παπαδόπουλος. Ο φτωχός ο άνθρωπος τύχε να περάσει, που πανάθεμα το μήλο και την Εύα την πυρβήλο του παραδείσου το τζάμπα μια για πάντα είχε χάσει. Κι όπως εκεί η εβδομάδα τα μερονύχτα 7, η ζωή μας η ρημάδα δεν φτουράει χωρίς λεφτά. Τα λεφτά, ποιος τα ανακάλυψε, τα λεφτά, την πορτοφόλα, τα λεφτά και μας παράλειψε, τι παθαίνει ο άνθρωπος με του παρά τη φωλά. Τα λεφτά, τα εκατομμύρια, τα λεφτά, τα μπερδέ, τα μπικικίνια, τα ψηλά, τα χοντρά, 30 αργύρια, στο κασίνο τι πατάς εφόσον έχεις χίνια. Άμα είσαι στην ανάγκη και διαχείρος. Τι μου θύμισες τώρα. Γύρναγα χθες από το Καρπενήσι. Και έχω και στην τηλεφωνική γραμμή την κυρία Μπακογιάννη. Θα μου πει μπράβο που γύρναγε στο Καρπενήσι τώρα. Περίμενε. Λοιπόν, 4 φορές πλήρωσα διόδια από τη Λαμία ως την Αθήνα. Δεν τρελαίνεσαι? Τρελαίνεσαι. Θα τα πούμε μετά τώρα, να μην έχω την αρχηγό κόμματος να περιμένει στη γραμμή. Καλή σας μέρα, κυρία Μπακογιάννη. Καλημέρα, κύριε Χιώτη. Είπαμε τα πράγματα είναι δύσκολα. Τέτοιο τραγούδι πρωί-πρωί. Μα τι να κάνω, σας είπα. Πέστε στο μουσικό σας παραγωγό. Είπαμε μετά τις 7 το βράδυ αυτά. Όχι, το πρωί ξυπνάμε εμείς. Από το πρωί τα κλαίμε τα λεφτά. Με τέτοιο τέλος πάντων. Ας μην πω. Ναι. Λοιπόν, χαίρομαι που πήγατε στο Καρπενήσι. Λυπάμαι που πληρώσατε διόδια. Αλλά εγώ να δείτε πόσο βρίζω κάθε φορά που περνάω. Μα είναι κατάσταση 4 αυτή. διόδια για να πας στο Καρπενήσι. Ας τα κάνουν ένα κι ας είναι ακριβό. Δηλαδή τι σου λένε, κάθε 3 και λίγο πλήρωνε. Σου χαλάνε όλη την ψυχολογία. Ναι, δηλαδή, αυτό είναι βέβαιο. Αν μου λέγανε θα πληρώσεις μια φορά διόδια και θα ήταν 6 ευρώ, θα τα πλήρωνα.